Ξεκούραστα, φιλόκυμα, νύχτα και μέρα, τα μικρά μας καράβια σκάβουν τα κύματα του Αιγαίου, ταξιδεύοντας για τα πολυτραγουδημένα μας νησιά. Με ένα τέτοιο καράβι πάμε να βρούμε ένα νησί που δεν θα δούμε μοναχά την ομορφιά του, μα και τη μοίρα των καλόκαρδων ανθρώπων του. Σε λίγο φτάνουμε στον τόπο της ιστορίας που θα ειδείτε. Και να, φάνηκε κι όλα η Νάξος. Να η αρχαία πύλη του ναού του Απόλλωνα. Και η πολιτεία, με τα λευκά της σπίτια και το φιλόξενο λιμάνι της. Λίγο πιο ψηλά φαίνεται το παλιό βενετσιάνικο κάστρο. Στα πλάγια των βουνών φωλιάζουνε μικρά χωριά με ταπεινούς και απλούς ανθρώπους. Εδώ χρόνια και χρόνια με τον κασμά και με το δυναμίτι οι άνθρωποι τους οι απλοί παλεύουνε της γης τα σπλάχνα για να βρουν το πολύτιμο οριχτό, το σμυρίγλι που θα τους δώσει το ψωμί τους. Μ' αυτό μονάχα ζει και τούτο το χωριό η απείρανθος.